going down. Doors closing. Παιδιά, καλημερούδια. Αρχικά νιώθω σήμερα πτώμα και κοιμήθηκα περισσότερη ώρα. Κοιμήθηκα από τις 9.30 μέχρι τις 7, μέχρι τις 6.30, ξύπνησα 6.30 το πρωί. Και τώρα 7 η ώρα κατεβήκαμε για πρωινό, ακόμα έξω δεν έχει ξημερώσει. Και σήμερα θα ευχαριστηθώ το τελευταίο μου το πρωινό, το πάρα πολύ διαιτητικό, το οποίο κάθε μέρα τρώγα μπέικον με μπέγκελ. Είναι φοβερά. Εδώ πέρα τα μπέικον τους είναι εκπληκτικά, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Ο Κανάκης κλασικά μανιτάρια με ντοματούλα και αυτά τα φασόλια τα οποία τα τρώνε πάρα πολύ εδώ στην Αγγλία, μάλλον τα έχουν για πρωινό, δεν ξέρω τι φάση. Εγώ δεν τα έχω κουμπίσει καν, δεν θέλω καθόλου. Και μετά πρέπει να ανεβούμε πάνω, να πάμε να φτιάξουμε βαλίτσες, να κλείσουμε μάλλον βαλίτσες και να φτιάξουμε και την τρίτη τη βαλίτσα, γιατί πριν φύγουμε από Ελλάδα κλείσαμε και μία 23κιλη βαλίτσα, γιατί ήμουνα σίγουρη ότι θα αγοράσω πράγματα. Οπότε για να είμαστε πιο άνετοι και να μην περιμένουμε βαλίτσες, ήρθαμε με χειραποσκευές και είπαμε να, όταν φύγουμε να πάρουμε μία 23κιλη, βέβαια και θα αργήσουμε τώρα. Μέχρι να βγουν οι βαλίτσες θα είναι ένα θέμα αυτό. Τέλος πάντων θα το δούμε τώρα πώς θα γίνει. Πώς θα γίνει. Αναγκαστικά θα γίνει με αυτόν τον τρόπο. Θα πρέπει να περιμένουμε τη βαλίτσα να βγει. Αυτά. Νιστάζω πάρα πολύ. Θα σταματήσει το δεύτερο ώρα. Αυτή είναι η νέα βαλίτσα η οποία έγινε προσθήκη. Με αυτήν είχα έρθει μόνο. Χαμός. Να δω πώς θα φτάσουμε μέχρι τα αεροδρόμια. Σήμερα το Λονδίνο έχει συννεφιές τρομερές και πάρα πολύ κρύο. Κάθε μέρα νομίζω ότι έχει και πιο κρύο από την προηγούμενη. Τώρα αφήσαμε βαλίτσες στο ξενοδοχείο και πάμε να δούμε ένα-δυο μέρη που θέλω εγώ να βγάλω φωτογραφίες περισσότερο και να τραβήξω και πλάνα. Και μετά θα δούμε αν πάμε στο Kensington, στο παλάτι, γιατί το πόδι μου εμένα πονάει πάρα πολύ. Αυτά. Μ' αρέσει η κάλτσα σου. Λοιπόν, εδώ είναι μια στάση από τη γραμμή Elizabeth Line και είναι πάρα πολύ ωραία, πεντακάθαρα, καινούρια. Κοιτάξτε, έχει τζάμια για να μην πέσει κανείς στις γραμμές. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Πρέπει να είναι καινούρια θεωρητικά. Από τις πιο καινούργιες. Καλά, για αυτούς μπορεί να την έχουν 10 χρόνια για να θεωρείται καινούρια. Δεν ξέρω. Ένα τέτοιο δεντράκι θα ήθελα στο σπίτι μου, για να είμαι ειλικρινής. Είναι πανέμορφο. Εν τω μεταξύ πρέπει να είχαν βάλει και πουλάκια, αλλά τα υπόλοιπα μάλλον εξαφανίστηκαν. Πάρα πολύ όμορφο το καλάθι. Όχι, είναι καλάθι, είναι βαρέλι. Βαρέλι είναι, καλά, κοίτα. Λοιπόν, αυτή η περιοχή εδώ είναι λέγεται Σόχο, είναι η περιοχή του Σόχο τέλος πάντων. Και είναι πανέμορφα. Εδώ πέρα είναι κάτι σαν εμπορικό, έχει κάποια μαγαζάκια, έχει καφετέριες, έχει εστιατόρια. Με το που βγεις από την έξοδο του μετρό, εκεί κατευθείαν. Είναι πανέμορφα και ήσυχα, δεν έχει καθόλου κόσμο. Πολύ ηρεμία και όλα στολισμένα και ωραία, χριστουγεννιάτικα. Και κρύο πολύ, γιατί κέρα. Παιδιά, η περιοχή εδώ είναι πάρα πολύ όμορφη. Είναι τα πάντα εδώ είναι πραγματικά τα πάντα στολισμένα και όλα τα μαγαζιά είναι υπέροχα στολισμένα. Μέχρι και αυτό το μαγαζί απέναντι δείτε, να κάνω κοντινό για να καταλάβετε τι όμορφα που είναι στολισμένο. Και έχει παντού ταξί, παντού ταξί. Περνάει ταξί κάθε ένα δευτερόλεπτο. Λοιπόν, εμένα εδώ πέρα αυτός ο δρόμος, τον οποίο θα βρω όπως τον λένε και θα σας πω, είναι πολύ πιο ωραία να έρθεις από ότι... από ότι Oxford Street και είναι υπέροχα. Έχει τα πάντα από μαγαζιά, πανάκριβα εννοώ. Dolce & Gabbana, Burberry, ό,τι θες το βρίσκεις εδώ. Fenty βλέπω πιο κάτω. Λοιπόν, ήρθαμε γιατί θέλω να βγάλω φωτογραφία εδώ
Είναι όνειρο, πραγματικά είναι ένα όνειρο. Είναι σαν την κούπα που σας έλεγα ότι ψάχνα μια χριστουγεννιάτικη κούπα με αυτοκίνητο και δεντράκι από πάνω. Είναι πραγματικά αυτό που έψαχνα και θα βγάλω τη φωτογραφία μου εδώ τώρα. Εντάξει, είναι τέλειο, τέλειο και η είσοδος εδώ το εστιατόριο. Είναι πανέμορφο, μακάρι να το είχα δει πιο νωρίς. Να είχαμε έρθει και βράδυ, νομίζω θα ήταν πολύ όμορφο, θα ανάψουν και λαμπάκια θεωρητικά. Πάρα πολύ ωραίο. Δείτε εδώ το κατάστημα της Chanel και δίπλα Dior. Τι ωραία που είναι, στολισμένα. Εντάξει, είναι πανέμορφα εδώ πέρα. Από εδώ είναι Louis Vuitton, αλλά οκ, okay, πέρα από τις βιτρίνες με τα Lego. Έτσι ήταν και μέσα στο Harrods, δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ είναι, εντάξει, Dior και Chanel έχουν κάνει φοβερή δουλειά. Εγώ το πολιτισμικό, το σοκ μου το έχω πάθει τώρα. Δεν ξέρω πού να σας πρωτοδείξω. Δεν ξέρω κι εγώ ίδια που είμαι εδώ που να πρωτοκοιτάξω. Αλήθεια σας λέω, είναι υπέροχη. Όλοι οι στολισμοί που έχουν κάνει στα μαγαζιά είναι wow. Εδώ δείτε τι όμορφα. Εντάξει, είναι πανέμορφα εδώ πέρα. Δείτε εδώ πέρα Ralph Lauren. Υπέροχο. Το δέντρο του είναι τέλειο. Πάω να το φωτογραφίσω. Θα σας δείξω και φωτογραφίες και περισσότερα πράγματα στο Instagram, να ξέρετε. Γιατί έχω βγάλει και φωτογραφίες για το Instagram. Α, δείτε. Έλα. Είναι τέλεια. Μια τελευταία επίσκεψη στα Primark. Σήμερα η ουρά πρέπει να είναι γύρω στα 10 μέτρα. Τι λέω, λίγα λέω. Κλίματον. Λίγα. Λίγα λες, δεν λες τίποτα. 5 άτομα είναι 10 μέτρα. Α, ναι. Άρα πόσα μέτρα είναι, βοήθαμε λίγο. Βοήθαμε να ενημερώσω πόσα μέτρα είναι η ουρά. 50, 100 μέτρα. Τέλος πάντων, παιδιά, τρελή ουρά. Εν τω μεταξύ, αυτά τα Primark μέσα έχουν και για το σπίτι άντρες, γυναίκες, παιδιά. Έχει πάνω καφετέρια. Έχει χώρο που σου φτιάχνουν τα μαλλιά, τα νύχια, σου βγάζουν τα φρύδια. Απίστευτο. Είναι τρομερό. Τώρα έχουμε έρθει στο ανδρικό κομμάτι, γιατί θέλει να πάρει ο Κανάκης κάτι. Και θέλω να πάρω κι εγώ ένα δώρο ακόμα που μου μένει. Ένα τελευταίο δώρο μου έχει μείνει. Να πάρω και πρέπει να ψάξω να βρω κάτι. Για να σε δω. Τέτοιο χρώμα θέλεις. Όχι, δεν θέλω τέτοιο. Α, μου κάνει εντύπωση, δεν μου αρέσεις. Όχι, δεν σου πάει. Δεν μου πάει το χρώμα ή το σχέδιο. Δεν σου πάει το χρώμα. Γκρι θέλω, το σχέδιο είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά δεν σου πάει το χρώμα. Τέτοιο θέλω, τέτοιο γκρι. Το βρήκα εδώ τυχαία, γι' αυτό. Μόλις ξεκίνησα να περιμένω στην ουρά του Primark, 3,5 ώρα Ελλάδος, γιατί το ρολόι μου στο χέρι δεν το έχω αλλάξει. Και θα σας ενημερώσω τι ώρα θα τελειώσω. Η ουρά είναι τεράστια. Είναι τεράστια. Για να δούμε πόση ώρα θα πάρει. Έλα, έφτασα πρώτη στα ταμεία. Πολύ καλά παιδιά, 16 ταμεία ανοιχτά. Μια χαρά είναι για την ουρά που έχει. Αυτή η αναμονή εδώ είναι τίποτα. Αλλά έχουμε γίνει εξπέρ, έτσι. Παίρνουμε τα λεωφορεία και τα τρένα. Λες και είμαστε εδώ πέρα χρόνια. Και κινούμαστε. Τώρα έχουμε πάρει ένα διόροφο λεωφοριάκι. Για να πάμε σε ένα άλλο Primark, γιατί δεν βρήκαμε ένα πράγμα που θέλαμε εδώ, δεν είχε το νούμερο. Και πάμε σε ένα άλλο να δοκιμάσουμε την τύχη μας, αλλά είναι η βόλτα με το διόροφο, το λεωφοριάκι είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι πριν φύγουμε πρέπει να πάρουμε ένα και να αποφύγουμε βόλτες γύρω γύρω. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα δεν χρειάζεται να βγάλεις εισιτήριο, σκανάρεις είτε με το κινητό σου είτε με την κάρτα σου και απλά μπαίνεις. Δεν χρειάζεται καν να περιμένεις να βγάλεις εισιτήριο, να ψάξεις εισιτήριο που πάω, τι κάνω, τι ράνω. Χτυπάς μόλις μπαίνεις, χτυπάς μόλις βγαίνεις και σε χρεώνει ανάλογα. Κάτι το οποίο είναι πολύ βοηθητικό, νομίζω. Να μην ψάχνεις καλά στην Oxford Street, γίνεται της τρελής. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Τρίτη φορά είναι που περνάμε από Oxford Street αυτές τις μέρες που είμαστε εδώ και
εξακολουθεί να έχει πάρα πολύ κόσμο. Έχουμε έρθει σε ένα Ιταλικό τώρα να φάμε γαριδό μακαρονάδα. Είναι ένα πολύ ωραίο μαγαζί. Και έξω είναι πάρα πολύ ωραία. Ωραίο το Λονδίνο, θα το λέω και θα το ξαναλέω, δεν το περίμενα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Και πριν την αναχώρηση ήρθαμε μέχρι την γέφυρα του Λονδίνου να τη δούμε και βράδυ φωτισμένη. Και είναι πάρα πολύ ωραία, έτσι, πολύ εντυπωσιακή. Πάνω πάνω θα σας κάνω zoom. Έχει και κορώνες τις οποίες φωτίζονται, είναι χρυσές και φωτίζονται και είναι έτσι πολύ όμορφες. Και ήρθαμε έτσι να έχουμε σαν μια τελευταία εικόνα τη γέφυρα του Λονδίνου και να φύγουμε για Ελλάδα. Τώρα λίγο στεναχωριέμαι που φεύγω, δεν θα πω ψέματα, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ η πόλη του Λονδίνου, είναι πάρα πολύ όμορφα. Και μου άρεσε πάρα πολύ και έξω το Λονδίνο που βγήκαμε λίγο έτσι, που πήγαμε λίγο πιο έξω το Λονδίνο, που ήταν πανέμορφα. Πάρα πολύ ωραία. Τι λες εσύ, θα ξανάρθουμε? Θα δείξει. Άμα σας πω την περιπέτεια πέρασα μόλις. Τραβούσα βίντεο λίγο πριν τον έλεγχο και με είδε μία και άρχισε να ορίεται ότι δεν κάνει να τραβάω βίντεο και με περάσανε, τι να σας πω, από εξρέι με περάσανε, από σωματικό έλεγχο με τα χέρια της με πέρασε, μου πήρε δείγμα από τα παπούτσια μήπως υπάρχει κάποια ουσία. Δεν φαντάζεστε, μετά ήρθανε, ανοίξανε την κάμερά μου, εγώ φοβήθηκα ότι μπορεί να μου πάρουν την κάρτα μνήμης και λέω, Θεέ μου, ό,τι έχω τραβήξει στο Λονδίνο θα χαθεί. Και ευτυχώς μόνο απλά κοιτάξανε να δουν αν έχω σβήσει τα αρχεία και με αφήσανε. Διαφορετικά, εντάξει, λέω πάει, πάει, φανταστείτε, τρεις άνθρωποι ήρθαν. Ήρθαν τρεις άνθρωποι, μία γυναίκα και δύο άντρες. Τα χρειάστηκα, να σας πω ψέματα.